Και εδώ γνωρίζουμε τον Χρήστο Κριτσέλη, τον αντιπρόεδρο της ελληνικής κοινότητας του Σαν Πάολο. Γεια σου, Χρήστο. Τι γίνεται, Κωνσταντίνε? Σε είχαμε γνωρίσει και στο Buenos Aires, στο Encontro de Gregos, στην ετήσια πλέον νομίζω, ή κάθε 2 χρόνια πραγματοποιείται. Κάθε 2 χρόνια. Κάθε 2 χρόνια μια συνάντηση όλων των ελληνικών κληρικολαϊκής συνέλευσης ελληνικών κοινοτήτων. Και είχαμε γνωριστεί αρχικά εκεί στο Buenos Aires και είχαμε πει θα βρεθούμε σίγουρα και στο Σαν Πάολο όταν έρθουμε. Έτσι ήρθαμε, βρεθήκαμε εδώ στην ελληνική κοινότητα. Πίσω μας έχουμε και τον ιερό καθεδρικό ναό του Αγίου Πέτρου. Λοιπόν, ήθελα να σε ρωτήσω, Χρήστο, εδώ πέρα, εσύ είσαι ο αντιπρόεδρος. Ναι. Έχετε και πρόεδρο, την Κατερίνα, τη γνωρίσαμε προηγουμένως. Τι κάνετε ακριβώς εσείς οι πρόεδροι, αντιπρόεδροι κλπ? Τι συντονίζετε εδώ πέρα? Κοίταξε, η κοινότητα έχει μερικές δραστηριότητες. Οι πιο κύριες είναι αυτές που είδατε σήμερα. Χωρί. Η νεολαία, η χωρί. Μαθήματα ελληνικής γλώσσας, στα παιδιά τα μικρά, τα μεγάλα. Και ιδιαίτερα μαθήματα για όποιον θέλει, online ή στα σπίτια. Έχει πολλούς Βραζιλιάνους που κάνουν online μαθήματα σε άλλες πολιτείες, ας πούμε. Κάνουν πάρα πολύ. Απογόνοι και Βραζιλιάνοι καθαροί που ενδιαφέρονται για την ελληνική κουλτούρα. Ναι. Και εμείς οργανώνουμε γιορτές, τουλάχιστον 4 γιορτές του χρόνου. 28 Οκτωβρίου. 22 Οκτωβρίου και 25 Μαρτίου, το Πάσχα και η Παναγία. Αυτές είναι 4 βασικές. Και προσπαθούμε πάντα να τις διοργανώσουμε όσο το καλύτερο μπορούμε. Μερικές φορές είναι μεγαλύτερες για περισσότερο κόσμο, μερικές φορές πιο μικρές. Κάνουμε εδώ στο δικό μας σαλόνι που δεν είναι πολύ μεγάλο. Και άλλες φορές κάνουμε σε μεγαλύτερα κέντρα να μπορεί να έρθει περισσότερος κόσμος. Πολύ ωραία. Να ρωτήσουμε επίσης, θα μας θυμίσεις και την καταγωγή σου από Ελλάδα? Μάλλον όχι καταγωγή, γεννήθηκες Ελλάδα εσύ? Όχι, εγώ γεννήθηκα εδώ. Οι γονείς μου μάλιστα γνωριστήκαν εδώ πέρα. Ξέρεις γιατί μπερδεύτηκα? Τα ελληνικά σου είναι τόσο καλά που μπερδεύομαι. Νομίζω ότι γεννήθηκες Ελλάδα. Όχι. Γεννήθηκες εδώ λοιπόν? Γεννήθηκα εδώ, ναι. Okay. Ο πατέρας μου είναι από Ψαχάρο Ηλίας και η μητέρα μου από την Αμαλιάδα Ηλίας. Αλλά γνωριστήκαν εδώ πέρα, παρόλο που η καταγωγή τους είναι από κοντινά μέρη εκεί πέρα, γνωριστήκαν εδώ πέρα στη Βραζιλία. Μάλιστα στο τέλος της Βραζιλίας, κοντά στα σύνορα με το Ουρουγουάι εκεί πέρα. Πού, στο Σουί? Πριν το Σουί, του Πελώτας. Πελώτας, περάσαμε από εκεί, έχουμε επισκεφτεί. Ο πατέρας μου ήταν στο Πορτοαλέγκρι, η οποία Πορτοαλέγκρι έχει μια αρκετή καλή κοινότητα. Την έχουμε επισκεφτεί. Ναι. Και η μάρα μου από το Πελώτας. Πολύ ωραία. Παντρευτήκαν εκεί πέρα. Κοίτα να δεις, φύγαν από την Ηλία και γνωρίστηκαν στην Νότια Βραζιλία. Στο τέλος της Βραζιλίας εκεί πέρα. Απίστευτο. Έχετε επισκέφτεστε την Ηλία, επιστρέφετε? Συχνά. Την Ηλία όχι, τόσο στην Αθήνα ναι. Πέρσι ήμασταν. Τα νησιά δυστυχώς όχι. Όχι ακόμα, Έχω πάει σε 2-3 νησιά, αλλά δεν είναι. Δυστυχώς, εγώ προσωπικά όταν πηγαίνω στην Ελλάδα πάω πολύ γρήγορα. Έτσι. Για λίγο. Για δουλίτσες έτσι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου ελληνικό φαγητό? Το αγαπημένο μου ελληνικό φαγητό, ο γύρος της Ελλάδας. Ο γύρος τυλιχτός που το έβε στο πόδι στην Ελλάδα. Ναι. Παίζω, επειδή δεν το έχουμε αυτό εδώ πέρα, κανονικά. Πολύ ωραία. Αλλά εντάξει. Έχετε σουχάσκου γκρέγκου. Ναι, αλλά δεν είναι το ίδιο πράγμα. Δεν είναι το ίδιο, μοιάζει απλώς. Ναι. Αν άρεσε πολύ το σπανακόπιτα. Σπανακόπιτα ή σπανακοτηρόπιτα? Σπανακότη, ναι. Από ό,τι έχουμε διαβάσει, οι ελληνικής καταγωγής άνθρωποι εδώ στο Σαν Πάολο είναι περίπου 20-25.000. Έτσι υπολογίζονται. Δεύτερης, βέβαια, τρίτης, τέταρτης πλέον γενιάς. Ναι, περισσότεροι πρώτης και δεύτερης γενιάς. Γιατί η μετανάστευση εδώ στη Βραζιλία από την Ελλάδα έγινε κυρίως τη δεκαετία του 50. Περισσότεροι είχαν έρθει και προηγουμένως, αλλά οι περισσότεροι ήρθαν μεταξύ 50 και 60-65. Αλλά έκτοτε έχει σταματήσει αυτό, δεν έχετε πλέον κύματα Ελλήνων? Όχι, πολύ σπάνια. Και είναι και δύσκολο, φαντάζομαι. Τώρα να έρθει ένας Έλληνας εδώ θέλει κοντράτου, συμβόλαιο, σπόνσορα, δεν είναι τόσο εύκολο. Και αυτό. Παλιότερα έκανες 1 μήνα για να φτάσεις. Οι γονείς μου ήρθαν με πλοίο και έκαναν 1 μήνα. 30 μέρες. Ναι, 30 μέρες. Απίστευτο. Ερχόσατε επίσημα, υπήρχε ένα πρόγραμμα επίσημο της κυβέρνησης, μια συμφωνία της κυβέρνησης της Βραζιλίας με την κυβέρνηση της Ελλάδος για μετανάστευση και ερχόσατε καλεσμένοι επίσημα από το βραζιλιάνικο δημόσιο. Χρειάζονταν εργάτες εδώ, χρειαζόταν εξειδικευμένους εργαζομένους σε βιοτεχνίες, σε εργοστάσια? Σε διάφορα, γιατί η χώρα πολύ μεγάλη, με λίγο πληθυσμό τότε και χρειαζόταν να την... Η Βραζιλία λες? Για τη Βραζιλία λέω. Πόσο ήταν τώρα? Είναι 220 εκατομμύρια. Μας λες με λίγο πληθυσμό. Πόσο να εκείνη την εποχή θα ήταν 40 εκατομμύρια πληθυσμό. Wow. Δηλαδή μου λες τώρα ότι έχει αυξηθεί τόσο πολύ η Βραζιλία. Απίστευτο. Τώρα αρχίζει και σταματάει. Δηλαδή σε λίγο καιρό προβλέπουν η Βραζιλία θα έχει το ίδιο πρόβλημα με την Ευρώπη.
υπογεννητικότητα. Ναι. Οι Έλληνες λοιπόν συνήθως εδώ στην ελληνική κοινότητα είναι συνήθως απόγονοι Ελλήνων που παντρεύτηκαν από γόνους Ελλήνων. Πολλοί ναι, εγώ προσωπικά όχι. Η γυναίκα μου δεν είναι απόγονη, αλλά εντάξει. Σε συγχαίρω για άλλη μια φορά για τα ελληνικά σου. Μου κάνει εντύπωση που υπάρχουν άνθρωποι, ρε παιδί μου, που κάπως δεν ξέρω πώς το κάνεις. Κάνατε ιδιαίτερα μαθήματα, σχολείο, πώς τα κατάφερες? Εγώ είχα σπουδάξει μικρό στην Ελλάδα ένα χρόνο. Είχα κάνει τη τρίτη δημοτικού στην Ελλάδα. Καλά, δεν το λες και σπουδές αυτό, ένα χρόνο στην Ελλάδα. Εντάξει, αλλά μετά δεν σπούδαξα. Αλλά ασχολούμαι. Ναι. Μ' αρέσει. Πηγαίνω και συχνά στην Ελλάδα, πάντα έχω επαφή με Αυτό είναι με συγγενείς της Ελλάδος. Αυτό, το πάθος. Μπράβο. Μπράβο. Έτσι, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Χαρήκαμε που σε είδαμε και πάλι, Χρήστο. Να σε καλά, να ακούσαστε πάντα. Και στην Ελλάδα την επόμενη. Την στην Ελλάδα. Στην Ηλία που ήμασταν και πέρσι. Όχι, σε ένα καλό νησί. Πολύ ωραία. Ναι. Πρέπει να συναντηθούμε σε ένα νησί. Ποιο θα ήθελες, επόμενο? Κρήτη. Κρήτη. Από τα αγαπημένα μας. Πήγαμε για Κρήτη.